Πάμε τώρα στην αθλητική επικαιρότητα και πάμε να καλωσορίσουμε κοντά μας τόσο το Στέλιος Βολιαντόπουλο. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, Τιβόνη. Και ήρθες και με παρέα. Ναι, πολύ καλή παρέα και χαρούμενη παρέα. Την οποία βλέπουμε μία φορά το χρόνο, κύριε Χινόπουλε. Καλό απόγευμα, καλώς ήρθατε. Πρόεδρος της ποδοσφαιρικής ομάδας Όφη Ιεράπετρας. Χαίρομαι πολύ που είστε κοντά μας. Όπως και εσείς, κύριε Γιάννη Μάγκο, προπονητής αυτής της ομάδας, που φέτος έχετε τρελάνει όχι μόνο την νότια πλευρά της Κρήτης, αλλά γενικά εκείνους που παρακολουθούν την πορεία της ομάδας σας. Είναι χαρά μας και ευχαριστούμε που βρισκόμαστε εδώ και να δώσουμε συγχαρητήρια σε όλη την Κρήτη που μας στήριξε και να μιλήσουμε αναλυτικά για την πορεία που έχουμε κάνει τα 2 τελευταία χρόνια. Πρόεδρε, βρεθήκαμε στο ίδιο στούντιο πριν από περίπου 1 χρόνο. Κάθε χρόνο και καλύτερα ο Ιεράπετρας. Στα 2 χρόνια έχει κάνει τις μεγαλύτερες επιτυχίες της ιστορίας του, η οποία έκλεισε 49 χρόνια και γιορτάστηκε, συνδυάστηκε, τα γενέθλια ήταν, Αντιγόνη, 15 Απριλίου του 1970 ιδρύθηκε ο Σύλλογος. Μάλιστα. Ακριβώς όπως το λέτε. 15 Απριλίου του 2019 πανηγύριζε την ιστορική άνοδο στη Football League. Ακριβώς όπως το λέτε είναι. Ο Όφη έκλεισε χτες, είχε τα γενέθλιά του. Κάναμε ένα δώρο στους φιλάθλους μας. 49 χρόνια ιστορίας έκλεισε χθες. Ήταν μια συγκλονιστική πορεία 20 μηνών, ούτε 2 χρόνια δηλαδή, όπου ξεκινήσαμε μαζί με τον Γιάννη τον Μάγκο και το διοικητικό μας συμβούλιο. Την πρώτη ποδοσφαιρική χρονιά καταφέραμε, παραμείναμε στην Γάμα Εθνική, ώστε να μην συμβεί αυτό που είχε συμβεί το 2006 και το 2007 υποβαστήκαμε. Και όχι μόνο αυτό, πετύχαμε να πάρουμε το κύπελλο Ελλάδος, το κύπελλο Ερασιτεχνών Ελλάδος, για πρώτη φορά στην ιστορία του Όφη. Στη συνέχεια, τη δεύτερη χρονιά, βάλαμε στόχο να ανεβούμε κατηγορία και το πετύχαμε μόλις προχθές, αποκλείοντας στο τελικό μια πολύ δυνατή ομάδα με βαριά φανέλα και μεγάλη ιστορία. Είναι μια συγκλονιστική πορεία της ομάδος, σύμφωνα με την οποία μέσα σε 20 μήνες πετύχαμε κάτι που, από ό,τι συζητείτε από τους δημοσιογράφους, δεν έχει ξαναγίνει πανελλαδικά αυτή η πορεία. Πριν 20 μήνες παίζαμε με ομάδες χωριών για να καταφέρουμε να ανέβουμε και σήμερα ετοιμαζόμαστε για την Β' Εθνική. Και μέσα στις επιτυχίες, επειδή δεν τις αναφέρατε, ήταν το γεγονός ότι ήσασταν και σε έναν πολύ δύσκολο όμιλο του κυπέλλου Ελλάδας στο ποδόσφαιρο, με Παναθηναϊκό και Πανετολικό, και δεν χάσατε ούτε από τον Παναθηναϊκό, παραλίγο μάλιστα να το κερδίζατε, και φέρατε ισοπαλία και με τον Πανετολικό. Σωστά. Τα είδατε τα μάτς τότε, ήταν συγκλονιστικά. Χαίρομαι γιατί ήταν μία από τις μεγαλύτερες διαφημίσεις που θα μπορούσα να κάνω στην Ιεράπετρα, γιατί είμαι και δημότης Ιεράπετρας. Έχω εκεί τις επιχειρήσεις μου 8 χρόνια διαμένω εκεί πέρα. Χαίρομαι γιατί έδωσα χαρά σε όλους τους Ιεραπετρίτες και πιστεύω ότι οι χαρές θα συνεχιστούν. Να ακούσουμε και τον κύριο Μάγκο. Ποιο πιστεύετε ότι ήταν το μυστικό που έφερε τόσο ψηλά μέσα σε 2 χρόνια τον Όφη Ιεράπετρας? Το μυστικό είναι ότι ήμασταν μια οικογένεια από την πρώτη στιγμή που η ομάδα άρχισε να κατεβαίνει στη Γάμα Εθνική. Και σε αυτούς τους 20 μήνες δουλέψαμε με ταπεινότητα, με πολλή δουλειά και με γνώμονα πάντα το καλό του συλλόγου και της πόλης μας. Θεωρώ ότι όλα πήγαν κατευχήν και σίγουρα όταν έχεις έναν πρόεδρο όπως είναι ο κ. Χινόπουλος, έναν επιχειρηματία φερέγγιος, τίμιος και τον έχουμε σαν πατέρα μας, θεωρώ ότι το οικογενειακό κλίμα έβγαλε όλες τις επιτυχίες της ομάδας. Σίγουρα έχει παίξει, η ερώτηση ισχύει και για τους δύο, και ο φανταστικός κόσμος. Νομίζω, βλέποντας τα στιγμιότυπα από το τελευταίο παιχνίδι, δεν έχουν τέτοιο κόσμο ομάδες στη Super League, Πρόεδρε. Ναι, πολύ σωστά το λέτε. Γι' αυτό και μετά το τέλος του αγώνα κατέβηκα στο τερέν και ευχαρίστησα όλον αυτόν τον κόσμο. Υποκλήθηκα μπροστά τους μάλιστα. Έτσι ένιωσα ότι έπρεπε να κάνω, διότι η ομάδα μας έχει ένα φίλαθλο κόσμο που δεν περιγράφεται, ειλικρινά σας λέω, διότι όταν σε κάθε παιχνίδι έχουμε 1.500 με 2.000 φιλάθλους, είναι σαν να παίζουμε όχι με 11, αλλά με 12 και 13 παίκτες. Αυτοί οι άνθρωποι, μαζί και ο σύνδεσμός μας, οι Κουρίτες, ήταν, θα έλεγα, το μεγαλύτερο μέρος της πίτας που τους ανήκει.
Είναι κάτι το συγκλονιστικό, δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Προχθές είχαμε περίπου 3.000 με 4.000 κόσμο. Βλέπουμε πρωτόγνωρο και για την ιστορία της περιοχής και της ομάδας. Ακριβώς όπως το λέτε. Οι οποίοι αγκαλιαζόντουσαν, φιλιόντουσαν, κλαίγανε μετά το. Ειλικρινά ήταν πάρα πολύ συγκλονιστικό αυτό το οποίο ζήσαμε. Και αν θέλετε, αυτό μου έχει μείνει και αυτό με έκανε και μου έδινε φτερά. Αυτός όλος ο κόσμος, στον οποίο υποκλίνομαι, και να ξέρετε ότι εκείνο που ειλικρινά είναι φοβερά ενδιαφέρον είναι ότι ήρθανε οι οικογένειες στο γήπεδο. Ξανάρθανε στο γήπεδο. Δηλαδή, θα βλέπατε όλο οι οικογένειες με τα παιδιά τους, πάρα πολλές κοπέλες, πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι. Δηλαδή, αυτό είναι ένα εκπληκτικό κοινό το οποίο δεν περιγράφεται. Τι να σας πω, όσοι περάσαν από εκεί όσες ομάδες, τα χάσανε με αυτό που βλέπανε. Και με τι υλικό αυτές οι επιτυχίες, κύριε Μάγκο, και εννοώ σε έμψυχο υλικό, σε αθλητές, κατά κύριο λόγο από την περιοχή, με νέα παιδιά, γιατί... Είχαμε ένα κράμα παιχτών και ντόπιους παίκτες, αλλά και ταλαντούχους παιδιά εκτός Κρήτης, που γνώριζα από τις τίμους σε άλλες ομάδες επαγγελματικές. Και με γνώμονα πάντα τον καλό χαρακτήρα, την αγάπη για αυτό που κάνουν, θεωρώ ότι κάναμε μία μίξη παιδιών ποδοσφαιριστών που φέραν τις επιτυχίες. Πέρυσι ο πρόεδρος εδώ μας είχε πει ότι ο στόχος της ομάδας ήταν να ανέβει Football League, τον πέτυχε. Φέτος τι στόχο βάλετε? Ό,τι πείτε εμένει, να ξέρετε, σε αυτό το τραπέζι. Έτσι θα έχουμε και του χρόνου συνάντηση. Ήδη έδωσα το κλείσουμε από φέτος. Έχω δώσει το πρώτο δείγμα. Οπότε... Επιβεβαιώθηκα. Κοιτάξτε, θα ήθελα να είμαι λίγο εγκρατής σε αυτό το θέμα, διότι όπως ξέρετε εκκρεμεί η νομοθεσία της αναδιάρθρωσης του ποδοσφαίρου στη Βουλή. Θα δούμε τι θα αποφασίσει η Βουλή για αυτό το θέμα. Όμως, όποια και να είναι η νομοθεσία, είτε αλλάξει είτε παραμείνει ίδια, ο Όφη θα ανέβει και θα έχει στόχους. Θα δώσει τα πάντα και του χρόνου. Θέλουμε όλο τον κόσμο κοντά μας και δράτουμε μάλιστα της ευκαιρίας να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλο αυτόν τον κόσμο για μια ακόμη φορά. Το σύνδεσμό μας, τους Κουρίτες, τη Δημοτική Αρχή που μας βοήθησε στο μέτρο που μπορούσε να μας βοηθήσει. Το αστυνομικό τμήμα Ιεράπετρας, την αστυνομική διεύθυνση Ιεράπετρας, την πυροσβεστική υπηρεσία, τους εθελοντές, τους γιατρούς. Και συγγνώμη αν παρέλειψα κανέναν, γιατί είμαι συγκινημένος ακόμη από την νίκη μας και την κατάκτηση του βλέπω εδώ τίτλου. και τα πλάνα που λέτε ότι είναι η ώρα που έχετε μπει στο γήπεδο και ευχαριστείτε τον κόσμο. Είναι βλέπατε... ωραίο να βάζει μια ολόκληρη πόλη σε αυτή τη Τι να σας πω τώρα, ότι ανοίξανε 200 βεγγαλικά μετά το τέλος του αγώνος, έγινε... Είναι σαν να έρχεται πάλι νομίζαμε ότι είχαμε ανάσταση. Γιατί είχαμε καιρό να δούμε κάτι τέτοιο. Σωστά. Παλιές εποχές, ρομαντικές εποχές, όπως μεγαλώσαμε με το ποδόσφαιρο, που μας έπαιρναν οι γονείς μας από το χέρι μας, πηγαίναμε στο γήπεδο και βλέπαμε ένα κατάμι στο γήπεδο και πηγαίναμε 2 ώρες νωρίτερα. Ήταν κοινωνική εκδήλωση. Είχα χρόνια να το ζήσω. Η ίδια γενιά πρέπει να είμαστε εμείς. Είχα χρόνια να το ζήσω. Εμείς η ομάδα, η αποστολή, πήγαμε 2:30 στο γήπεδο και ήταν ήδη το γήπεδο γεμάτο. Οι κερκίδες ήταν γεμάτες. Και το μάτς ξεκινούσε στις 4. Μετά από μια μισή ώρα. Από τις 2 η ώρα ήταν γεμάτο. Με το που το αντικρίσαμε αυτό στην κερκίδα, αυτομάτως είπαμε όλοι μας, σήμερα κερδίζουμε. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ήταν πραγματικά... Εν πάση περιπτώσει, τώρα μας απομένει, θα γίνει μια γιορτή του Όφη που θα γλεντήσουμε, διότι δεν σας κρύβω, είχα μια κρυφή ελπίδα ότι θα κερδίσουμε, αλλά επειδή ο Γιάννης ο Μάγκος είναι προληπτικός και ενώ ήθελα να κάνω κάποιες ετοιμασίες, μου λέει, σε παρακαλώ μην στραβώσει τίποτε και μείνουμε με τις ετοιμασίες. Καμπέλες δεν τα πήγαινε βέβαια. Ναι, οπότε μετά βέβαια είπαμε εντάξει να το αναβάλουμε, τώρα απομένει η γιορτή του Όφη. Πότε δεν κάνετε? Δεν έχουμε αποφασίσει. Γιατί την άλλη εβδομάδα είναι μεγάλη εβδομάδα και εντάξει. Το πιο πιθανό μετά το Πάσχα. Το πιο πιθανό είναι μετά το Πάσχα. Και βέβαια την νίκη μας αυτή θα την αφιερώσω σε όλους αυτούς που μας βοήθησαν και στους ελάχιστους ευτυχώς μετρημένους στα δάχτυλα που στενοχωρέθηκαν από την νίκη του Όφη. Γίνονται και αυτά. Αλλά δεν πρέπει να μπλέκουμε τον Όφη με την πολιτική, με τις δημοτικές εκλογές. Είναι λάθος. Α, εκεί πήγατε εσείς. Πήγατε, είμαι υποψήφιος δήμαρχος. Τώρα τα συνδέω. Εγώ είμαι Όφη, επέτυχα ένα στόχο σε 20 μήνες, έφερα την ομάδα εκεί που ήθελα, θα συνεχίσω με την ομάδα. Δεν μπλέκω την πολιτική με τον Όφη. Επέτυχα αυτό που ήθελα, έδωσα τη χαρά στην κοινωνία της Ιεράπετρας
Έκανα αυτό που ήθελα, είμαι χαρούμενος, είμαι ευτυχισμένος. Από εκεί και έπειτα οι δημοτικές εκλογές είναι δημοτικές εκλογές. Όπου θέλει ο καθένας ας ψηφίσει και να μην λάβει υπόψη τον όφη. Εγώ είμαι ένας επιχειρηματίας που εργάζομαι από 14 χρονών παιδί. Και στην εκεί περίοδο. Δυστυχώς διαπίστωσα ότι στενοχωρέθηκαν κάποιοι. Το είδαμε, το ξέρουμε, το ζήσαμε, μας ήρθαν πληροφορίες, αλλά αυτό το βάζω στην άκρη. Καλή καρδιά, κύριε Χινόπουλε. Καλή καρδιά. Μείνετε στο περιθώριο αυτής της χαράς. Να ξέρετε ότι την έχω, τη διαθέτω. Να πούμε και κάτι για την επόμενη περίοδο. Είπατε ότι η ομάδα θα είναι δυνατή και στο νέο πρωτάθλημα. Ναι, πιθανότατα Football League. Ακούστε, βεβαίως. Θα είναι μαζί με τον Γιάννη Μάγκο. Ναι, είναι ένα θέμα το οποίο σας μιλάω ειλικρινά, δεν το έχουμε συζητήσει ακόμη, γιατί ακόμη συμπτωματικά και οι δύο έχουμε καμιά εβδομάδα να κοιμηθούμε από την αγωνία που περάσαμε. Και παραπάνω. Εγώ ως πρόεδρος θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι με τον Γιάννη τον Μάγκο. Θα τον κάνω να φτύσει αίμα να αρνηθεί. Δεν θα τον αφήσω εύκολα. Αλλά βέβαια, επειδή έχει οικογένεια, επειδή έχει και άλλες προτάσεις από δύο ομάδες της Β' Εθνικής, τις οποίες γνωρίζω, και όπως πληροφορήθηκα και από αλλού και από κάποια ομάδα της Α' Εθνικής, είναι θέμα δικό του πλέον. Εκτιμώ ότι και το Διοικητικό μου Συμβούλιο θα συμφωνεί. Σας ζητάνε. Τώρα άμα είναι να τη βγάλουμε την είδηση, κύριε Χινόπουλε. Δεν θέλω να πάρει διαστάσεις, γιατί δεν θα φύγει εύκολα από τον όφη. Δεν θα φύγει. Ο Γιάννης τι λέει για τον χρόνο? Εγώ θέλω μέχρι τον τέλος των δημοτικών εκλογών που έχει τον αγώνα ο πρόεδρος να μην ασχοληθώ καθόλου με αυτό το κομμάτι, να τον αφήσω να κάνει τον αγώνα του, να του ευχηθώ μέσα στην καρδιά μου να βγει δήμαρχος γιατί το αξίζει και η όμορφη Ιεράπετρα να γίνει ακόμη πιο όμορφη, γιατί αν κάνει τα μισά από ό,τι έχει κάνει στην ομάδα ο κ. Χινόπουλος, θα γίνει η Ιεράπετρα η πιο όμορφη πόλη της Ελλάδος. Και μακάρι να βγει ο δήμαρχος. Και μετά θα μιλήσουμε για το ποδόσφαιρο. Μετά θα μιλήσετε. Να ξανάρθετε μετά. Να μάθουμε και τα υπόλοιπα νέα.